Γυναίκες. Καθημερινά βλέπεις πολλές γυναίκες έξω. Τις πετυχαίνεις στο δρόμο, σε γυμναστήρια, σε καφετέριες, σε μπαρ, στο πανεπιστήμιο, σε μέσα συγκοινωνίας και σε πολλά άλλα μέρη. Πολλές από αυτές σου αρέσουν και θα ήθελες να είχες κάτι με μία από αυτές, είτε για σχέση είτε για κάτι περιστασιακό. Όμως παρότι έχεις κάνει διάφορες προσπάθειες, είτε μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, είτε με άμεση προσέγγιση, δεν τα καταφέρνεις. Τις συναντάς να περπατάνε στο δρόμο με άλλους άντρες και αναρωτιέσαι γιατί εσύ είσαι έξω από αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, τέρμα οι φλιαρίες και οι εισαγωγές. Στο κανάλι και στα βίντεο μου θα σου μάθω τα μυστικά για να πετύχεις το στόχο σου, είτε θέλεις μία γυναίκα για σχέση είτε για κάτι περιστασιακό. Για να πετύχει λοιπόν το σχέδιο σου, θα σου μάθω τη θεωρία που κρύβεται πίσω από αυτό το παιχνίδι. Η κατανόηση της θεωρίας αυτής σε άλλους γίνεται σχεδόν άμεσα, ενώ άλλοι μπορεί να χρειαστούν αρκετές μέρες ακόμη και μήνες. Ας αρχίσουμε τώρα με τα βασικά θεμέλια της θεωρίας μας. Αρχικά δεν παίζει ρόλο η εμφάνισή σου, τα χρήματα που έχεις ή άλλα υλικά αγαθά. Φυσικά και είναι ένα καλό μπόνους όλα αυτά, αλλά δεν είναι τα βασικά εφόδια σου. Μια καλή συμβουλή όμως είναι να είσαι πάντα καθαρός, μοσχοβολιστός και περιποιημένος, στο σπίτι, στη δουλειά, στο πανεπιστήμιο, στο γυμναστήριο, πάντα. Να ξέρεις ότι όσο θέλεις εσύ σχέσεις και σεξ με γυναίκες, στον ίδιο ακριβώς βαθμό τα θέλουν και οι γυναίκες. Επίσης, αν και εσένα υπάρχουν πολλοί άλλοι. Εδώ που τα λέμε ίσως είναι και το μεγαλύτερο κομμάτι των αντρών. Υπάρχουν φήμες ότι περίπου το 10% των αντρών έχουν το 90% των γυναικών. Αν νομίζεις ότι οι γυναίκες θέλουν να πηγαίνουν με ψηλούς και ωραίους σαν μοντέλα, κάνεις μεγάλο λάθος. Αυτές υπάρχουν ίσως, αλλά δεν είναι σίγουρα ο γενικός κανόνας. Η γυναίκα θα κοιτάξει σίγουρα έναν ψηλό καλογυμνασμένο άντρα με ωραίο πρόσωπο, μαλλιά και μάτια, αλλά αυτό δες το σαν το αντίστοιχο που ένας άντρας κοιτάει ένα ωραίο αμάξι. Δεν σημαίνει ότι θέλει να το έχει. Για παράδειγμα, θα ήθελες ένα πολυτελές σποραυτοκίνητο. Οι περισσότεροι από μας όχι. Δεν είναι πρακτικό όχημα για καθημερινή χρήση. Είναι ακριβό, χαμηλό, χωράει μόνο 2 άτομα, έχει λίγο αποθηκευτικό χώρο και είναι δύσκολο στο παρκάρισμα. Επίσης, δύσκολα να εκμεταλλευτείς την ταχύτητά του αφού όλοι οι δρόμοι είναι για χαμηλές κυρίως ταχύτητες, ιδιαίτερα μέσα στη πόλη. Από τα αφή όμως έλκονται οι γυναίκες. Το μάντεψε σωστά. Από τη μαγιά μας και την έλλειψη φόβου. Θέλουν έναν άντρα που δεν φοβάται να τις προσεγγίσει σε όποια περίσταση και να βρίσκονται σε μπαρ, κλαμπ, καφετέρια, γυμναστήριο, πανεπιστήμιο, ακόμη και στο δρόμο. Επίσης, ο άντρας δεν πρέπει να φοβάται την απόρριψη και να του πέφτει το ηθικό μετά από ένα άκυρο. Και εδώ έρχεται και το καλύτερο. Πολλές είναι που δίνουν αρχικά άκυρο σε έναν άντρα ώστε να τον τεστάρουν. Δοκιμάζουν δηλαδή την αντίδρασή σου στην απόρριψη και θέλουν να δουν τι θα κάνεις μετά. Μήπως θα αρχίσουν να τρεμοπαίζουν τα μάτια σου, ή η φωνή σου, θα το βάλεις στα πόδια, θα πέσει η ψυχολογία σου, θα τα παρατήσεις όλα και θα γίνεις καλόγερος. Ή μήπως γκέι. Πλάκα κάνω. Εσύ που θέλεις να πετύχεις το σκοπό σου, η απάντησή σου σε όλα αυτά είναι όχι. Θα συνεχίσεις την καλή προσπάθειά σου, θα είσαι cool, θα συνεχίσεις να τις μιλάς ευγενικά καθώς και να τις κάνεις κομπλιμέντα κάθε τόσο και θα δεις ότι το άκυρο που έφαγε σήμερα σε λίγη ώρα ή μέρες θα γίνει γκολ. Σε προσεγγίσεις που ίσως δεν την ξαναπετύχεις τη γυναίκα, σίγουρα να ζητήσεις κάποιο social ή κινητό ώστε να μπορείς να συνεχίσεις την κουβεντούλα. Εννοείται εδώ υπάρχουν και τα όρια και όλα τα πράγματα θέλουν και ένα μέτρο. Δηλαδή, δεν θα γίνεις ενοχλητικός και ούτε θα προσβάλλεις κάποιον άνθρωπο για να το παίξεις σκληρός. Δεν είναι αυτό ο σκοπός μας. Πρέπει να επιμένεις γενικά όπως επιμένεις και προσπαθείς και γενικότερα στη ζωή σου, στη δουλειά, στις σπουδές ή στη γυμναστική. Αυτό θέλει εξάλλου και η πλειοψηφία των γυναικών. Έναν άντρα. Άντρας είναι αυτός που δεν το βάζει κάτω, προσπαθεί και δίνει όλη του την ενέργεια ώστε να πετύχει τους στόχους του σε όλους τους τομείς. Αυτός είναι και ο λόγος που πολλές φορές θα πετύχεις μια ωραία γυναίκα με το σκληρό τύπο, γιατί αυτός δεν φοβάται και δεν λογαριάζει. Επιμένει όσο χρειάζεται, μπλοφάρει και κερδίζει. Λοιπόν, τώρα που έμαθες τη βασική θεωρία γύρω από αυτό το παιχνίδι, θα αρχίσεις να την εφαρμόζεις στη πράξη. Ο τολμών νικά. Αν σου άρεσε το βίντεο αυτό, πάτα like και κάνε εγγραφή στο κανάλι ώστε να ενημερώνεσαι για νέα βιντεάκια που δημιουργώ για σένα. Επίσης μπορείς να το προωθήσεις σε φίλους σου ώστε να τους βοηθήσεις και αυτούς. Γεια σου και τα λέμε σύντομα στο επόμενο βιντεάκι.